Γεννιέμαι. Καμιά ιστορία να αφηγηθώ δεν έχω. Κανένα βιβλίο να ανοίξω. Κανένα τόπο να κοιτάξω. Δεν έχω τίποτα να φέρω στο μυαλό μου. Τίποτα δεν έχω. Το μυαλό μου είναι άγραφο. Τίποτα δεν με φέρνει στο μυαλό μου. Από πουθενά. Από πουθενά έρχομαι και από πουθενά προέρχομαι. Τίποτα δεν θυμάμαι. Όχι πως δεν έχω μνήμη, όχι. Το σώμα μου. Εγώ δεν θυμάμαι, αυτό είναι. Το σώμα μου. Είναι όλη η ιστορία, αυτό είναι. Πόλεμοι, εποχές, αναταραχές. Ό,τι είναι, είναι το σώμα μου. Είμαι το σώμα μου, τίποτα άλλο. Κι άλλος κανείς και πουθενά. Κανένα δοπίο. Ούτε να κοιτάξω, ούτε να αγγίξω. Δεν χρειάζεται. Δεν χρειάζεται να θυμάμαι. Επειδή έχω σώμα και ξεχνώ. Μνήμη είναι το σώμα μου και εγώ είμαι ηλίθι. Κοιτάξτε με. Ακούστε με. Είμαι σώμα. Μόνο σώμα. Είμαι τόσο πολύ το σώμα. Το σώμα είναι το περισσότερο. Περισσότερο τίποτα δεν μπορεί να είναι. Τίποτα δεν είναι περισσότερο. Αρκεί να είναι σώμα. Το σώμα είναι σώμα. Αρκεί αυτό. Σώμα και όχι θέα του σώματος. Και όχι ερμηνεία και όχι αντιμετώπιση. Και όχι αξιολόγηση και όχι ιεράρχηση. Και φυσικά όχι διαβάθμιση. Ούτε ψηλά ούτε χαμηλά. Και πουθενά αλλού. Μόνο εκεί που είναι. Και μόνο αυτό που είναι. Να είναι αυτό που είναι. Σώμα. Να είναι σώμα και όχι μισό. Όχι καταμερισμένο. Όχι καταδικασμένο και όχι υποτιμημένο. Όσο μπορούμε. Όσο θέλουμε. Όχι όσο χρειάζεται. Όχι όσο πρέπει. Και όχι ως εδώ. Όχι ως εκεί. Όχι μη και όχι φτάνει. Όχι, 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 όχι. Το σώμα όλο. Και από πάντα και από παντού. Και για πάντα, από πάντα και από παντού. Αυτό είναι το σώμα. Αυτό είναι το σώμα που είναι. Από τη ζωή μου, πόσες περιοχές έχουν χαθεί για πάντα. Ολόκληρες περιοχές. Κοιτάζω πίσω και δεν βλέπω τίποτα. Μεγάλες διάρκειες χρόνου χαμένες για πάντα. Μια συνεχής απώλεια η πραγματικότητα. Μια συνεχής εκμηδένιση του τώρα. Η συνεχής μετατροπή του τώρα σε ποτέ. Έχουν χαθεί ολόκληρες περιοχές από τη ζωή μου για πάντα. Αυτή είναι η ζωή μου. Τόσος χρόνος και τώρα τίποτα. Η ζωή ως τίποτα. Αυτό είναι η ζωή μου. Κοιτάζω πίσω και δεν βλέπω τίποτα. Την πιο μεγάλη δύναμη την έχει το ψεύδος. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη δύναμη. Την έχει ανάγκη ο άνθρωπος. Αυτήν έχει ανάγκη. Η μεγαλύτερη ανάγκη του ανθρώπου αυτή είναι. Η ανάγκη του για ψεύδος. Διψάει για ψεύδος. Πεινάει και διψάει για ψεύδος. Αυτή είναι η αλήθεια. Αν υπάρχει μια αλήθεια, αυτή είναι. Δεν θέλει την αλήθεια. Δεν την αντέχει την αλήθεια. Όχι λίγη αλήθεια. Καθόλου αλήθεια. Δεν αντέχει καθόλου αλήθεια ο άνθρωπος. Δεν αντέχει ούτε τη λίγη. Καθόλου αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Αν υπάρχει μια αλήθεια, αυτή είναι. Ο άνθρωπος πεινάει και διψάει για ψεύδος. Η αλήθεια του ανθρώπου αυτή είναι. Πεινάει και διψάει και δίνει ό,τι έχει για το ψεύδος. Μόνο αυτό θέλει. Αυτό το χορταίνει. Αυτό τον ξεδιψάει. Αυτό τον ησυχάζει. Αυτό τον κάνει άνθρωπο. Σε αυτό πιστεύω. Σε αυτό ορκίζομαι. Σε αυτό προσεύχομαι. Χωρίς αυτό δεν είναι. Ιδίποδας. Μωρώ και σώζομαι. Γιατί με έσωσες? Γιατί? Ήκτος. Μωρό. Η νέα ζωή. Είναι ο άμεσος αποδέκτης αγάπης. Δεν μπορώ να μην σε σώσω. Η φύση μου, η ανθρώπινη αυτή φύση μου με καλεί. Με καλεί να σε σώσω. Με καλεί να γίνω αποδέκτης αγάπης σου. Γιατί ακριβώς είσαι μια νέα ζωή. Και εγώ τώρα τελειώνω. Ήκτος. Σε λυπάμαι. Γι' αυτό σε σώζω. Ήκτος. Πεθαίνω. Με σκότωσες. Γιατί εμένα? Γιατί εμένα από όλους τους ανθρώπους? Γιατί εσύ και γιατί εγώ? Φοβάμαι. Πλέον δεν φοβάμαι. Σφίγγα. Ήκτος. Σε σκότωσα από ήκτο. Σήμερα πεθαίνεις από ήκτο. Σε σκότωσα επειδή σε λυπάμαι. Σε λυπάμαι, γι' αυτό σε σκότωσα.